Σκέφτεσαι ότι ξέρεις γιατί οι γυναίκες απατούν. Η αλήθεια μπορεί να σε εκπλήξει. Μερικές φορές δεν έχει να κάνει με τη συγκίνηση. Πολλές γυναίκες απατούν επειδή είναι συναισθηματικά αποκομμένες από τους συντρόφους τους. Όταν ο συναισθηματικός δεσμός διαρριγνύεται, αναζητούν παρηγοριά αλλού. Ένας άλλος λόγος. Έλλειψη εκτίμησης. Το να νιώθει κάποια υποτιμημένη ή παραμελημένη μπορεί να οδηγήσει μια γυναίκα στο να βρει κάποιον που πραγματικά βλέπει την αξία της. Και μετά υπάρχουν οι ανεκπλήρωτες ανάγκες, τόσο συναισθηματικά όσο και σωματικά. Όταν αυτές οι ανάγκες δεν ικανοποιούνται, ο πειρασμός να κοιτάξει έξω από τη σχέση γίνεται πιο έντονος. Αλλά να θυμάσαι, η απιστία είναι περίπλοκη και βαθιά προσωπική. Δεν έχει να κάνει μόνο με την πράξη, αλλά με τα υποβόσκοντα ζητήματα στη σχέση. Η κατανόηση αυτών των λόγων μπορεί να βοηθήσει στην αποκατάσταση και την πρόληψη. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν τη συζήτηση και ας εργαστούμε για ισχυρότερες, πιο συνδεδεμένες σχέσεις.